Ας μιλήσουμε για τον ηλεκτρονικό υπολογιστή, που ουσιαστικά δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας παντοδύναμος, χαζός γίγαντας, έτοιμος να εκτελέσει τις εντολές μας. Από μόνος του δεν κάνει τίποτα. Ουσιαστικά είναι τόσο έξυπνος όσο είμαστε εμείς. Μπορούμε να τον βάλουμε να χτίσει είτε με τα τουβλάκια ένα μικρό σπίτι, είτε να μας κάνει τα σχέδια για να φτιάχνουμε ένα ολόκληρο εμπορικό κέντρο. Στην ουσία ο υπολογιστής αποτελείται από δύο πράγματα, από δύο βασικές έννοιες. Από το hardware, που είναι όλα τα ηλεκτρονικά εξαρτήματα, είτε είναι η οθόνη, είτε το πληκτρολόγιο, είτε το mouse, είτε η κεντρική μονάδα, γενικά όλα τα ηλεκτρονικά εξαρτήματα. Και το δεύτερο κομμάτι από το οποίο αποτελείται είναι τα προγράμματα και τα αρχεία, δηλαδή το software. Ουσιαστικά είναι εφαρμογές που έχουμε φτιάξει, οι προγραμματιστές συνήθως, τα οποία ελέγχουν και βάζουν να δουλεύουν όλα τα εξαρτήματα. Να μιλήσουμε όμως πρώτα για το hardware, τα μηχανήματα. Αν το χωρίσουμε σε κάποιες κατηγορίες όλα τα μηχανήματα, θα ξεκινήσουμε με την κεντρική μονάδα. Κεντρική μονάδα είναι το μηχάνημα στο οποίο γίνονται όλοι οι υπολογισμοί. Σε αυτό κρατιούνται τα αρχεία μας, σε αυτό κρατιούνται τα προγράμματα, σε αυτό γίνονται όλες οι εργασίες που απαιτούνται. Όμως, για να λειτουργήσει ολόκληρο το σύστημα, χρειαζόμαστε τις μονάδες εισόδου και τις μονάδες εξόδου. Μονάδες εισόδου είναι οι συσκευές στις οποίες δίνουμε εντολές στον υπολογιστή. Του λέμε τι πρέπει να κάνει. Ουσιαστικά είναι το πληκτρολόγιο, στον οποίο γράφουμε τα κείμενά μας, και το mouse, που ουσιαστικά μπορούμε εύκολα να επιλέξουμε εφαρμογές ή αρχεία και να τις διαχειριστούμε. Αυτές οι μονάδες εισόδου και οι μονάδες εξόδου είναι, παραδείγματος χάρη, η οθόνη του υπολογιστή, για να βλέπουμε το αποτέλεσμα των εντολών μας ή γενικότερα να βλέπουμε τα προγράμματα και ό,τι πληροφορίες θέλουμε, και ένας εκτυπωτής, για παράδειγμα, στον οποίο μπορούμε και τυπώνουμε ό,τι θέλουμε. Μονάδες εισόδου δίνουμε εντολές, η κεντρική μονάδα τις επεξεργάζεται και μονάδες εξόδου μας δίνει το αποτέλεσμα, αυτό που θέλουμε περιμένουμε να λάβουμε. Υπάρχουν και κάποιες συσκευές οι οποίες είναι μονάδες εισόδου και εξόδου ταυτόχρονα. Δηλαδή το CD-ROM. CD-ROM είναι η συσκευή στην οποία μπορούμε είτε να διαβάζουμε στοιχεία, παραδείγματος χάρη να βλέπουμε μία ταινία ή να βλέπουμε κάποια κείμενα που μας έχουν δώσει, ή να μπορέσουμε να μεταφέρουμε ένα πρόγραμμα στον υπολογιστή, αλλά ταυτόχρονα μπορούμε και να αποθηκεύσουμε σε αυτόν στοιχεία. Παραδείγματος χάρη, έχουμε κάποια έγγραφα τα οποία τα έχουμε δουλέψει και θέλουμε να τα κρατήσουμε ένα αντίγραφο. Μπορούμε να τα μεταφέρουμε στο CD και να τα πάρουμε μαζί μας. Αυτή είναι μονάδα εισόδου-εξόδου. Μία μονάδα κάνει και τις δύο εργασίες. Όμως ας δούμε λίγο καλύτερα τι περιέχει η κεντρική μονάδα. Η κεντρική μονάδα περιέχει τα παρακάτω βασικά εξαρτήματα. Πρώτα απ' όλα είναι η μητρική πλακέτα. Η μητρική πλακέτα, το εξάρτημα το οποίο συνδυάζει όλα τα υποεξαρτήματα του υπολογιστή. Σε αυτήν απάνω ακουμπούν τα πάντα, όπως ο επεξεργαστής είναι το μηχάνημα στο οποίο γίνονται όλοι οι απαιτούμενοι υπολογισμοί, όλες οι πράξεις, τα πάντα. Ένα άλλο μηχάνημα είναι η μνήμη. Η μνήμη, στη μνήμη ουσιαστικά αποθηκεύονται διάφορα δεδομένα ή πράξεις προσωρινά ή διάφορα αρχεία προσωρινά, και όταν κλείσουμε το ρεύμα αυτά χάνονται από τη μνήμη. Ουσιαστικά την χρησιμοποιεί για να αποθηκεύει αποτελέσματα πράξεων
ή διάφορες μικροεργασίες που κάνουμε εκείνη τη στιγμή. Αλλά όταν θέλουμε να σώσουμε κάποιο αρχείο ή να αποθηκεύσουμε στοιχεία, υπάρχει ο σκληρός δίσκος, που ουσιαστικά μπορούμε να πούμε ότι και αυτός είναι μία μνήμη του υπολογιστή, στην οποία αποθηκεύονται πράγματα και δεν ξεχνιούνται. Και όταν κλείσει η τροφοδοσία, όταν κλείσουμε το ρεύμα, τα στοιχεία αυτά μένουν στο σκληρό δίσκο, χωρίς να χάνονται. Στο σκληρό δίσκο αποθηκεύονται τα προγράμματα και τα στοιχεία τα οποία επιλέγουμε εμείς. Παραδείγματος χάρη, αν θέλουμε να γράψουμε ένα κείμενο, τη στιγμή που το γράφουμε και το επεξεργαζόμαστε υπάρχει στη μνήμη και έχουμε τη δυνατότητα με μία εντολή να του πούμε να το αποθηκεύσει στο σκληρό δίσκο, έτσι ώστε να μην το ξεχάσει και αύριο ή κάποια από τις επόμενες μέρες θα μπορέσουμε είτε να το δούμε ή να το διορθώσουμε ή να το εκτυπώσουμε. Το σκληρός δίσκος είναι το μηχάνημα στο οποίο αποθηκεύονται τα πάντα στον υπολογιστή. Εκτός όμως από το hardware, τα μηχανήματα, το πιο βασικό ρόλο παίζει το software, που είναι όλα τα προγράμματα. Και όχι μόνο προγράμματα και τα αρχεία μας. Τι είναι όμως τα προγράμματα? Τα προγράμματα είναι διάφορες εφαρμογές οι οποίες λένε στον υπολογιστή τι να κάνει και πώς να διαχειριστεί τα αρχεία μας. Παραδείγματος χάρη, υπάρχει συγκεκριμένο πρόγραμμα το οποίο μπορεί να παίξει ταινίες. Υπάρχει άλλο πρόγραμμα το οποίο χρησιμοποιούμε για να γράψουμε κείμενο. Υπάρχει άλλο πρόγραμμα το οποίο χρησιμοποιούμε για να δούμε σελίδες στο ίντερνετ. Τα προγράμματα είναι εφαρμογές που κάτι κάνουν, που δίνουν εντολές στα μηχανήματα να χειριστούν τα αρχεία μας. Τα οποία αρχεία μας μπορεί να είναι είτε κείμενα, είτε φωτογραφίες, είτε και αρχεία βίντεο. Τα αρχεία μας δεν είναι προγράμματα, δεν δίνουν εντολές στον υπολογιστή, απλώς είναι τα στοιχεία. Δηλαδή φανταστείτε ότι τα αρχεία μας είναι οι πληροφορίες που αποθηκεύουμε στον υπολογιστή και τα προγράμματα είναι οι εφαρμογές που ξέρουν πώς θα χρησιμοποιήσουν αυτές τις πληροφορίες, πώς θα τις εμφανίσουν στην οθόνη, πώς θα μας τις τυπώσουν και πώς θα τις αποθηκεύσουν. Και το πιο βασικό από όλα τα προγράμματα είναι αυτό το οποίο χειρίζεται το hardware και λέγεται λειτουργικό σύστημα. Για την ακρίβεια, το λειτουργικό σύστημα δεν χειρίζεται μόνο το hardware, δηλαδή τα εξαρτήματα των υπολογιστή, αλλά και τον τρόπο λειτουργίας των προγραμμάτων και τον τρόπο με τον οποίο αποθηκεύονται τα αρχεία μας. Το λειτουργικό σύστημα σε κάθε υπολογιστή είναι πάρα πολύ βασικό, γιατί αυτό κάνει τα μηχανήματα και τα προγράμματα να δουλέψουν. Στο δικό μας υπολογιστή το λειτουργικό σύστημα λέγεται Windows XP και θα αναφερθούμε σε αυτό σε ένα επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ, ελπίζω να ήταν κατανοητά αυτά που είπα.